Αστεροειδείς. Στην εικόνα βλέπουμε βροχή αστεροειδών που σημειώθηκε τη νύχτα της 3ης Πρώτου του 2012 στη Νότια Αμερική. Γενικές πληροφορίες. Ο όρος αστεροειδής προσδιορίζει μικρά σώματα του ηλιακού μας συστήματος σε τροχιά γύρω από τον ήλιο. Οι αστεροειδείς βρίσκονται σε δύο ζώνες, την κύρια ζώνη αστεροειδών και τη ζώνη Κάιπερ. Στην εικόνα βλέπουμε τη ζώνη Κάιπερ με άσπρο χρώμα. Το μέγεθός τους ποικίλει από λίγες δεκάδες μέτρα μέχρι εκατοντάδες χιλιόμετρα. Τα μικρότερα σώματα σε περιηλιακή τροχιά ονομάζονται μετεωροειδείς. Οι αστεροειδείς έχουν ακανόνιστο σχήμα που μοιάζει με πατάτα. Οι μεγαλύτεροι όμως έχουν σφαιρικό ή ελλειπτικό σχήμα. Οι σχεδόν σφαιρικοί αστεροειδείς ονομάζονται νάνοι πλανήτες. Δίπλα βλέπουμε τον Γκάσπα, ο πρώτος αστεροειδής που φωτογραφήθηκε από κοντά. 1-1. Θέση. Οι περισσότεροι αστεροειδείς της κύριας ζώνης βρίσκονται στη ζώνη των αστεροειδών, μια περιοχή ανάμεσα στις τροχές του Άρη και του Δία. Υπάρχουν και αλλού, όπως τα σημεία Lagrange του Δία και του Άρη, την κίνηση των οποίων ακολουθούν. Αυτοί οι αστεροειδείς ονομάζονται μέλη της τροικής ομάδας ή τροές. Στην εικόνα βλέπουμε την κύρια ζώνη αστεροειδών στο ηλιακό σύστημα με άσπρο χρώμα μεταξύ των τροχιών Άρη και Δία. Οι δύο φυσικοί δορυφόροι του Άρη, Φόβος και Δήμος, είναι αστεροειδείς που μπήκαν σε τροχιά γύρω από τον πλανήτη. Οι αστεροειδείς της κύριας ζώνης βρίσκονται πέρα από την τροχιά του Ποσειδώνος. Έτσι, είναι γνωστοί με τη γενική ονομασία μετοποσειδώνια αντικείμενα. Μεταξύ της τροχιάς του Δία και του Ποσειδώνα περιφέρονται αστεροειδείς, οι οποίοι είναι γνωστοί ως Κένταβροι. Κάτω βλέπουμε τα μεγαλύτερα μετοποσειδώνια αντικείμενα. 1-2. Μάζα. Η συνολική μάζα των αστεροειδών της κύριας ζώνης δεν είναι μεγάλη. Ο μεγαλύτερος και πρώτος που ανακαλύφθηκε, ο Δήμητρα 1, με διάμετρο περίπου 1000 χιλιόμετρα, έχει μάζα περίπου ίση με το 40% όλων των αστεροειδών της κύριας ζώνης, που υπολογίζεται ότι είναι γύρω στο 3 έως 4% της μάζας της Σελήνης. Οι 7 μεγαλύτεροι αστεροειδείς έχουν μάζα όσο το 70% του συνόλου. Δίπλα βλέπουμε τον 4 Εστία και τον 1 Δήμητρα σε σύγκριση με τη Σελήνη. Οι αστεροειδείς στη ζώνη Κάιπερ έχουν πολύ μεγαλύτερη συνολική μάζα. Τα μεγαλύτερα γνωστά μέλη της ζώνης Κάιπερ στην πραγματικότητα είναι η Έρης και ο νάνος πλανήτης Πλούτονας. Ο Πλούτονας είναι τόσο μακριά, ώστε οι μακρές ημέρες του φωτίζονται μόνο με λυκόφως. Ακόμα και τώρα που βρίσκεται σχετικά πιο κοντά, ο ήλιος φαίνεται 1000 φορές πιο αμυδρός από όσο στη Γη. Επίσης διακρίνεται η σαν παγωμένη ομίχλη ατμόσφαιρά του, όγκοι παγωμένου μεθανίου στην επιφάνειά του, καθώς και ο Χάροντας πάνω δεξιά. Δίπλα η Έρης σε σύγκριση με τον Πλούτονα. Τέλος, η εσωτερική δομή του Πλούτονα. 1. Επιφανειακό παγωμένο άζωτο. 2. Πάγος νερού και 3. Βραχώδης πυρήνας. 1-3. Προέλευση.
Παλιότερα οι αστεροειδείς της κύριας ζώνης θεωρούνταν ότι ήταν τα συντρίμμια ενός πλανήτη που κινούνταν εκεί, που βρίσκεται τώρα η κύρια ζώνη αστεροειδών και θρηματίστηκε από κάποια κατακλυσμιαία σύγκρουση. Σήμερα όμως επικρατεί η αντίθετη άποψη, ότι δηλαδή οι αστεροειδείς ήταν το υλικό για ένα μικρό πλανήτη του μεγέθους του Άρη ή μικρότερο, που όμως δεν σχηματίστηκε ποτέ λόγω της επίδρασης της βαρύτητας του Δία. Δίπλα βλέπουμε μια καλλιτεχνική αναπαράσταση ενός πλανήτη γίγαντα. 2. Ορισμός. Αστεροειδείς θεωρούνται τα μικρά σώματα σε τροχιά γύρω από τον ήλιο. Διαστάσεις. Μεγαλύτεροι από περίπου 50 μέτρα για να διακρίνονται από τους μετεωροειδείς και μικρότεροι από 2.500 χιλιόμετρα για να διακρίνονται από τους πλανήτες. Ο όρος αστεροειδής χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά από τον William Herschel το 1802. Στη φωτογραφία ο William Herschel. 3. Ονοματολογία. 3.1. Σύμβολα. Οι πρώτοι αστεροειδείς είχαν σύμβολα όπως και οι πλανήτες. Ο Γιόχαν Ενκέ εισήγαγε περιγεγραμμένους σε κύκλους αριθμούς. Ο κύκλος με τον καιρό έγινε παρενθέσεις, οι οποίες τώρα παραλείπονται. Δίπλα βλέπουμε την καινοτομία του Γιόχαν Ενκέ. 3.2. Αριθμοί. Κάθε αστεροειδής παίρνει έναν αύξοντα αριθμό ανακάλυψης. Αρχικά του δίνεται ένας προσωρινός αριθμός που αποτελείται από το έτος ανακάλυψης, ένα κώδικα 2 γραμμάτων και έναν ή 2 αριθμούς. Μετά την επαλήθευση της τροχιάς του, ο κωδικός του αποτελείται από τον αύξοντα αριθμό σε παρένθεση και από τον προσωρινό αριθμό, π.χ. 3.360, ο αύξοντας αριθμός στην παρένθεση, 1981, το έτος ανακάλυψης και ο κώδικας 2 γραμμάτων VA. Ο αύξοντας αριθμός συνήθως χρησιμοποιείται μαζί με το όνομα του αστεροειδή όταν αυτό υπάρχει. 3.3. Ονόματα. Αρχικά οι αστεροειδείς έπαιρναν ονόματα ελληνικών ή ρωμαϊκών θεοτήτων ή άλλων μυθολογικών προσώπων. Η επιλογή του ονόματος ανήκει σε αυτόν που τον ανακάλυψε. Έτσι οι αστρονόμοι δίνουν ονόματα πόλεων, τα δικά τους, των παιδιών τους ή ακόμα και κάποιου κατοικίδιου. Επίσης προέρχονται από ταινίες και τηλεοπτικές σειρές όπως Monty Python, James Bond, Enterprise και Mr. Spock. Από τραγουδιστές όπως Lennon και McCartney και από διάσημες προσωπικότητες όπως Gagarin, Anna Frank και Martin Luther. Δίπλα βλέπουμε τον αστεροειδή James Bond και κάτω τη θέση του αστεροειδή στο ηλιακό σύστημα. 4. Αστεροειδείς και Γη. 4.1. Αποτέλεσμα σύγκρουσης. Η εξαφάνιση των δεινοσαύρων οφείλεται στην πρόσκρουση κάποιου αστεροειδούς με τη Γη. Η θεωρία επιβεβαιώθηκε με την ανακάλυψη ενός τεράστιου κρατήρα που βρίσκεται στο βυθό του κόλπου του Μεξικού. Τέτοιες συγκρούσεις συμβαίνουν ανά δεκάδες χιλιάδες ή εκατομμύρια χρόνια. Αν κάποιος αστεροειδής είχε τροχιά προς τη Γη, τότε δεν θα καιγόταν στην ατμόσφαιρά της, αλλά θα έφτανε στην επιφάνειά της σχεδόν ακέραιος. 4.2. Σεμινάρια αντιμετώπισης. Άρχισαν να εξετάζονται σοβαρά στα μέσα της δεκαετίας του 1980. Προτάθηκαν διάφορες λύσεις. Πρώτον, εκτόξευση πυράβλων με πυρηνικές κεφαλές κατά του αστεροειδή, ώστε να παραχθεί πλάσμα. Κοινό παράδειγμα πλάσματος είναι και ο κεραυνός. Βάψιμο του μισού αστεροειδή με ανοιχτό χρώμα, ώστε να υπάρχει διαφορετική πίεση λόγω της ηλιακής ακτινοβολίας. Τέλος, χρήση βαρυτικού γερανού μεγάλης μάζας σε τροχιά γύρω από τον αστεροειδή, ώστε να υπάρξει βαρυτική επίδραση. Όλα αυτά θα έχουν ως αποτέλεσμα την αλλαγή της τροχιάς του αστεροειδή. Τώρα βλέπουμε ένα μη επανδρωμένο διαστημικό σκάφος της NASA που θα αγγίξει έναν αστεροειδή. Δίπλα βλέπουμε
Το δεύτερο σχέδιο που είχε προταθεί, το βάψιμο του μισού αστεροειδή με ανοιχτό χρώμα και τέλος ένα πύραυλο με πυρηνική κεφαλή. Με τη χρήση της σύγχρονης τεχνολογίας έχουν επαληθευτεί και καταγραφεί οι τροχές των αστεροειδών. 3.352 έχουν τροχές που περνούν κοντά από τη Γη, Near Earth Asteroids. Αυτοί παρακολουθούνται συνεχώς. Οι ειδικοί ασχολούνται με τις πιθανότητες μιας σύγκρουσης, που είναι σχετικά χαμηλές. Την υψηλότερη πιθανότητα έχει το σώμα 29.075-1950 DA, που έχει μία στις 300 πιθανότητες να χτυπήσει την Ελλάδα το 2880. Στην εικόνα βλέπουμε την τροχιά αυτού του αστεροειδή.